Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας κάνω μια ανακοίνωση γιατί δεν μπορώ να ανεβάσω βίντεο με LOL στο κανάλι. Ο πρώτος λόγος είναι, και νομίζω μοναδικός, είναι ότι δεν έχω το Camtasia Studio 8 γιατί κράτησε μόνο για 30 μέρες και εγώ δεν το ήξερα, αλλιώς θα σας είχα κάνει άλλα 10 βίντεο ακόμα και θα βλέπατε και ναι και τέτοια ωραία πραγματάκια. Ο πρώτος λόγος είναι αυτός, δεν μπορώ να ανεβάσω βίντεο μέχρι να βρω άλλο, πώς το λένε, μια άλλη εφαρμογή για να ανεβάσω βίντεο. Τώρα έχω το Camtasia, αλλά το Camtasia είναι μόνο για 10 λεπτά το βίντεο, οπότε δεν γίνεται να ανεβάζω με το Camtasia. Δεν κάνει και edit το Camtasia, μόνο, ναι. Οπότε μέχρι να βρω μια άλλη εφαρμογή, ξέρετε, θα περιμένετε. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, ήταν απλά μια ανακοίνωση. Γεια σας.